ο άνθρωπος που έχει κάνει την πολιτική, πώς θα το πω, το πολιτικό σάλτο, την ανθρώπινη σκέψη να υπακούει σε οτιδήποτε, να καταραίει ως κοινή αντίληψη, κάνει υποδείξεις στους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Πραγματικά, εδώ η επιστήμη σηκώνει τα χέρια ψηλά. Ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης παρουσίασε το βιβλίο του χρυσαυγίτη ακροδεξιού φασίστα, Πλεύρη, για τους Εβραίους και φόρεσε κυπά και πήγε και ζήταγε συγγνώμη από τους Εβραίους. Αυτό το έχει κάνει ο κύριος Γεωργιάδης, δεν τα έκανα εγώ. Επειδή λοιπόν σε αυτή τη χώρα έχουμε μνήμη όλοι και γνωρίζουμε πόσο ο κύριος Γεωργιάδης έχει καθυβρίσει όλο το πολιτικό σύστημα και τώρα εναγκαλίζεται με αυτό, τους έχει βρίσει. Τους έχει, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω άσχημη λέξη, υπό την έννοια αυτή, υποδείξεις από τον κύριο Γεωργιάδη, δυστυχώς. Θα βάλετε τώρα μία τελεία. Επειδή προσωποποιήσατε το θέμα, θα βάλετε μία. Άλλο λέω, κύριε Μπάρκα. Θα βάλετε μία τελεία. Ο κύριος Γεωργιάδης. Ακούστε με. Δεν θα με εγκαλείτε για πράγματα τα οποία δεν έχω κάνει εγώ. Δεν εγκαλώ κανέναν. Ακούστε με λίγο. Είπα ότι προσωποποιήσατε τη συζήτηση, γι' αυτό πρέπει στις καταγγελίες, στις επιθέσεις που κάνετε να απαντήσει. Διαφωνείτε σε αυτό. Αν τώρα αστείευεστε, απαντήστε. Εδώ είναι. Να απαντήσει. Εσείς που είστε δημοσιογράφος χρόνια. Το έχει κάνει ή όχι. Με συγχωρείτε. Ζούμε στο διάστημα, εδώ ζούμε. Έχετε υπερασπιστεί. Έχετε υπερασπιστεί κάποιους και έχετε επιτεθεί σε κάποιους άλλους, τους οποίους στη συνέχεια τους υπερασπίσατε. Όχι, τώρα έχω τον λόγο εγώ.